Η μάνα μου ήταν η Ελληνίδα, ο πατέρας μου Λιθουανός και είμαι γεννημένη στην Αυστραλία. Έχω πάει 2 φορές στην Ελλάδα. Η μάνα μου με έδειξε πώς να αγαπάω. Είμαι παντρεμένη 28 χρόνια και αγαπάω άντρας μου που είναι Σέρβη. Ήμουνα γεννημένη Orthodox και με έμαθε μαμά πώς να μαγειρέψω, να είμαι νοικοκυρούλα. Έτσι ας δεν φαίνομαι Ελληνίδα και δεν μένω εκεί. Η καρδιά μου είναι Ελληνίδας. Και εγώ βρήκα μετά, είναι πριν 1-2 χρόνια τώρα, εγώ βρήκα το King James Bible και το Χριστό, τα λόγια από αυτό το Bible, όχι το καινούριο. Το λένε Authorized King James Bible και το λένε Born Again Christian. Δεν είμαι με εκκλησία, αλλά εγώ διαβάζω το βιβλίο και εγώ κάνω αυτά που λέει ο Χριστός. Εγώ ξέρω που οι Έλληνες είναι γεννημένοι από μάνα, γιαγιά, παππού, χρόνια και χρόνια το ίδιο το Orthodox. Και ξέρω, εσείς θα κάνετε ό,τι θέλετε, γιατί είναι την καρδιά σου αυτό που θέλει. Ο Θεός μας έδωσε το νου μας και την καρδιά να σκεφτόμαστε, να κάνουμε αυτά που θέλουμε εμείς. Αλλά εγώ βρήκα που το Orthodox είναι με το Catholic και έχουν αλλάξει πολλά από τα παλιά μέρη στο Χριστό. Οι Romans αλλάξανε το Bible και το κάνανε Latin, όχι ελληνικό. Και αλλάξανε αυτά που δεν επιτρέπεται. Το δικό μου το Bible λέει που δεν κάνει να κάνουμε προσευχή στα Άγια, στη Μέρη, μόνο στο Θεό και το Χριστό. Και βρήκα πολλά πράγματα που έχουν αλλάξει, αλλά αυτό το πιο σπουδαίο είναι ο Θεός θέλει να είμαστε μόνο με Αυτόν και τον Χριστό. Όχι τα άλλα. Επιτρέπεται στις εικόνες και όλα αυτά. Και έτσι εγώ άρχισα να καταλαβαίνω που κάνανε λάθος και ο διάβολος μπήκε στην εκκλησία. Όχι μόνο στο Orthodox, αλλά τα Catholic και πολλοί χριστιανοί έχουν αλλάξει το Bible. Είναι κάνα 400 Bibles τώρα. Και εγώ πιστεύω ο Χριστός μπήκε στην εκκλησία και στο Bible. Και πολλοί κόσμο θα πάνε στο διάβολο γιατί δεν ξέρουν την αλήθεια. Και γι' αυτό σου λέω, όχι που εγώ δεν είμαι εδώ να είμαι κάτι. Εγώ είμαι τίποτα, μόνο το Χριστό είναι το καλό μέσα μένα και τα λόγια που έχω μάθει. Τη ψυχή το Χριστό που μένει μέσα μένα όταν εγώ έγινα χριστιανή, αληθινή. Αλλά εγώ σου λέω από την καρδιά μου, από την αγάπη που έχω για την Ελλάδα, δεν θέλω όπως τη μάνα μου να πάτε στο διάβολο γιατί δεν ξέρετε την αλήθεια. Και ας που ξέρω, οι Έλληνες σας είναι καλοί, θα κάνουν αυτό που θέλουν και είναι δύσκολο να ακούτε. Από μένα που δεν με ξέρεις, που λέω την αλήθεια, που έχετε κάνει λάθος. Αλλά μπορεί κάποιος ένας να μ' ακούει και να πάει να κοιτάξει αυτό το βιβλίο. Να πάει να δει την αλήθεια, το history. Στο channel, στο Mitch Dragunov, που έχει ο άντρα μου, είναι ένα πρόγραμμα που λένε A Lamp in the Dark και δείχνει το history, το Bible, τη χριστιανή. Είναι πολλά άλλα documentaries too. Αν ερωτάς το Θεό να σε δείξει την αλήθεια, μήπως έκανες λάθος, και θα σε δείξει. Από την αγάπη την Ελλάδα, από την αγάπη την καρδιά μου για όλο το κόσμο, σου το λέω. Κοίταξε την αλήθεια. Πρόσεξε. Επιτρέπεται να έχουμε πάτερ, να πάμε σε Αυτόν. Να του λέμε πάτερ. Το μόνο πάτερ είναι το Θεό, το Χριστό. Το πατέρα μας στο heaven. Όχι πάτερ στην εκκλησία. Αυτός δεν έχει σπουδαίο να... Πώς το λένε, συγγνώμη που δεν μιλάω ωραία, αλλά δεν κάνει να πας σε Αυτός να λες συγχώρεσέ με. Μόνο στο Θεό και το Χριστό, όχι σε άνθρωπο. Και κοίταξε τα εκκλησίες με χρυσά, που όλο το κόσμο πεινάνε. Γιατί ο Χριστό δεν είχε εκκλησία. Εμείς είμαστε στην εκκλησία που έχουμε τη ψυχή μέσα μας. Τα λόγια είναι
στο βιβλίο, το λόγο που λένε, ήταν ελληνικό πρώτα το Bible. Γιατί τώρα σήμερα ο Θεός, ο Χριστός σε φωνάζει με γυναίκες σαν εμένα, με άντρες. Κάποιος θα σου πει, σήμερα κάποιος σου λέει, που αγαπάει τον Χριστό και τα λόγια του. Σκέψτε την αλήθεια, γιατί στο τέλος δεν θα πειράζει τα λεφτά. Ξέρω τώρα είναι πολύ δύσκολα στην Ελλάδα και θα γίνει έτσι παντού, γιατί το λέει στον Bible. Τα λόγια του Χριστό είναι εκεί. Δεν χρειάζεται τα news, τη τηλεόραση, γιατί πιο πολύ εκεί είναι ψέμα. Αλλά σου λέει το Χριστό τι θα γίνει, που θα γίνει άχρηστο εδώ. Αλλά πρέπει να σκεφτόμαστε τη ψυχούλα μας και την αλήθεια, γιατί σου λέω, ο διάβολο έχει μπει στην εκκλησία και στα Bibles και αν δεν βρεις την αλήθεια, στο τέλος θα ζούμε όλοι, αλλά πού? Στο διάβολο ή με το Θεό? Πού θέλετε? Εγώ θέλω όλοι να είμαστε με το Θεό. Γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα με την καρδιά μου. Δεν φέρομαι Ελληνίδα, αλλά είμαι Ελληνίδα. Χορεύω, μαγειρεύω, αγαπάω σαν Ελληνίδα. Έτσι, γι' αυτό σου λέω. Κοίταξε να βρεις την αλήθεια. Γεια σας.